Ball Boys με τον Βαγγέλη Δημητρόγλου και τον Ηλία Λασχαρίδη. Στο σημερινό επεισόδιο μαζί μας η Αγγελική Λεμονιά, μια δυναμική προσωπικότητα με πολυετή παρουσία στο χώρο του αθλητισμού, της διοίκησης και της κοινωνικής προσφοράς. Με σπουδές στην πολιτισμική τεχνολογία και επικοινωνία και ενεργή δράση στο γυναικείο ποδόσφαιρο, η Αγγελική συνδυάζει γνώση, εμπειρία και πάθος. Από τη θέση της Προέδρου σε Αθλητικό Σύλλογο μέχρι και τη συμμετοχή της σε μεγάλες διοργανώσεις και την εθελοντική της προσφορά, η πορεία της αποτελεί έμπνευση. Σήμερα θα μιλήσουμε μαζί της για τον αθλητισμό, τις προκλήσεις, αλλά και τη δύναμη της συμμετοχής και της εξέλιξης. Πάμε να γνωρίσουμε την Αγγελική Λεμονιά. Ball Boys με τον Βαγγέλη Δημητρόγλου και τον Ηλία Λασχαρίδη. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο των Ball Boys. Άρωμα γυναίκα σήμερα, Βαγγέλη, στην εκπομπή μας. Καλεσμένη σήμερα στο Fame Studio η κυρία Αγγελική Λεμονιά. Κυρία Αγγελική, καλησπέρα. Καλησπέρα, Αγγελική. Καλώς ήρθες. Τεχνική διευθύντρια της γυναικείας ομάδας της ΑΠΦΟΥΣ, πρόεδρος στην γυναικεία ομάδα Αλκαίος. Από ό,τι βλέπω πολυπράγμων, κυρία Λεμονιά. Ακόμα ένα μπαλαντέρ. Μπαλαντέρ, το γνήσιο μπαλαντέρ θα λέγαμε έχουμε σήμερα εδώ στην εκπομπή μας. Πάντα με τη βοήθεια και την αρρωγή της Ηλεκτρονέτ Προδρόμου με 2 καταστήματα σε Γαλονή και 5ο χιλιόμετρο Μυτιλήνης Γαλονής. 2 δώρα πάλι για τους τηλεθεατές μας. Άλλα δώρα, 2 ακουστικά, ασύρματα. Και χρωστάμε βέβαια και τους νικητές. Στο τέλος της εκπομπής θα γίνει κλήρωση για τους νικητές από το τέλος το πούμε. Μπράβο, για τα 2 πληκτρολόγια. Κυρία Λεμονιά, βλέπω εδώ βαρύ βιογραφικό. Πολλά χρόνια ασχολείστε με τον αθλητισμό. Hardball, μπάσκετ, ποδόσφαιρο, σαν αθλήτρια, πολλά χρόνια στη διοίκηση ομάδων. Πείτε μας λίγο την πορεία σας, να τα πάρουμε από την αρχή, σαν αθλήτρια, πριν από κάποια χρόνια. Πριν από κάποια χρόνια. Ναι. Ξεκίνησα με τον Θησέα Παναγιούδας, όταν είχε πρωτοδημιουργηθεί. Στη συνέχεια δοκίμασα λίγο βόλεϊ, αλλά εντάξει, λόγω ύψους δεν με έπαιρνε, εγκατέλειψα πολύ γρήγορα και το μπάσκετ και το βόλεϊ. Διακαείς πόθος στο ποδόσφαιρο. Δεν ήταν εύκολο τότε, δεν υπήρχαν ομάδες γυναικών στο νησί. Βρήκα διέξοδο στο handball, έχει αρκετά κοινά με το ποδόσφαιρο. Ώσπου κάποια στιγμή, το 93-94, μαθαίνω ότι έχει δημιουργηθεί η ομάδα γυναικών, ο γυμναστής που είχα τότε, ο Βαρβαγιάννης, στο γυμνάσιο και στο Λύκειο, με ενημέρωσε γιατί ήξερε το καημό μου και βρέθηκα στη Νίκη Μυτιλήνης. Δεν έπαιξα πάρα πολύ, είχα έναν τραυματισμό, έκανα μια επέμβαση στη μέση με κύλι μοσεσμοτηλίου δίσκου. Στη συνέχεια έπαιξα όμως πάλι handball, ήμουν στον Ερμή την πρώτη χρονιά. Όταν πέρασε ο καιρός και αποκαταστάθηκε και μπορούσα πάλι να συνεχίσω, πήγα στα Μέαντα Μυτιλήνης, όπου και κάπου στα 30 κάτι σταμάτησα και εγώ να παίζω. Αλλά ο αθλητισμός ήταν πάντα εκεί. Ήθελα να είμαι πάντα μέσα στο χώρο. Η αγάπη για το ποδόσφαιρο παρέμενε. Ήμουν φίλαθλος του Ιωλικού. Σαν φίλαθλος του Ιωλικού δηλαδή στα γήπεδα πάντα. Ξεκίνησα να βγάζω φωτογραφίες, ξεκίνησα εκτός δηλαδή του να παρακολουθώ το ποδόσφαιρο. Και κάπου έτσι σιγά σιγά βρέθηκα μέσα στον Ιωλικό. Έτσι αγάπησες τον Ιωλικό? Τον Ιωλικό τον αγαπούσα πάντα. Τον Ιωλικό τον άκουγα την εποχή του 80 στο ραδιόφωνο. Τότε απαγορευόταν, ήταν μάλλον απαγορευτικό, δεν πήγαινα τα κορίτσια στο γήπεδο. Ο μπαμπάς δεν με πήρε ποτέ να πάμε στο γήπεδο. Όπως δεν παρακολούθησε ποτέ και κανέναν αγώνα βασικά. Δεν ήξερε ότι πήγαινα στο γήπεδο, δηλαδή. Δεν το ήξερε. Όχι, το ήξερε. Το ήξερε. Ναι, ήταν φίλαθλος ο μπαμπάς του Ιωλικού. Με βροχή, με κρύο. Ήταν αυτό που ξεκινάγαμε, μπαμπά θα έρθω σήμερα, ναι θα έρθεις όταν μεγαλώσεις, ναι σήμερα θα έρθεις, ξέρω εγώ, σήμερα έχει πάρα πολύ κρύο, δεν θα έρθεις. Όταν του έλεγα ότι Κυριακή πάω στο γήπεδο, μου λέει αυτά που κάνω, το κάνεις και εσύ τώρα. Πιο ρομαντικές εποχές τότε. Ναι.
Δεν υπήρχε social να φανείς. Ραδιόφωνο, διαφορετικά, ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Πόσο εύκολο είναι για μια γυναίκα να εισβάλλει σε έναν κατά κοινική ομολογία ανδροκρατούμενο χώρο όπως είναι αυτός του ποδοσφαίρου και πόσο μάλλον στις παλαιότερες εποχές που το να παίζει ποδόσφαιρο ή να ασχολείται μια γυναίκα με το ποδόσφαιρο ήταν κάτι πολύ extreme, ας το πούμε, για την εποχή, πολύ έξω από τις νόρμες της εποχής. Τώρα πλέον, όπως λες, είναι πάρα πολύ εύκολο. Ναι, είναι τώρα εντελώς φυσιολογικό. Έτσι. Ναι, τώρα ναι. Τώρα πια. Για τότε, ναι. Για τότε ήταν λίγο δύσκολο. Δηλαδή, από φύλαθλος, καλά το να παίξεις ποδόσφαιρο ήταν διανόητο. Ναι. Αλλά από φύλαθλος να μπεις μέσα σε μια διοίκηση ομάδας, ανδρικής βέβαια. Γυναικείες τότε πόσες ομάδες υπήρχαν? 2. Η Νίκη Μυτιλήνης και ο Σκόπελος. Το Σκόπελο στην Α1. Απόλλων Σκοπέλο. Απόλλων Σκοπέλου στην Α1 και η Νίκη Μυτιλήνης στην Α2. Και μετά έρχεται η εμπλοκή σας με τη διοίκηση του αιωλικού. Πώς προέκυψε αυτό? Όπως σου είπα, ήμουν κάθε φορά, σχεδόν κάθε Κυριακή στο γήπεδο. Εντάξει, εδώ λίγο στη Μυτιλήνη όλοι γνωριζόμαστε μεταξύ μας. Ο Σπύρος ο Σαλαβός ήταν τότε στη διοίκηση, ο οποίος είναι και συγχωριανός μου. Πάντα του έκανα κάποιες προτάσεις να γίνει αυτό, να γίνει το άλλο, για να μπορέσει να έρθουν φίλαθλοι, γιατί δεν κάνουμε αυτό. Και λέει, εντάξει, αφού έχεις ιδέες, έλα να τις εφαρμόσεις. Δεν το περίμενα ότι θα γίνει. Με πήρε δηλαδή κάποια στιγμή, μου λέει, έλα σε ένα συμβούλιο, με παρουσίασε, η Αγγελική θέλει να βοηθήσει κτλ. Και με αποδέχτηκαν. Αυτό, σε αποδέχτηκαν, δεν το είδαν λίγο περίεργα? Ένιωσες ότι... Όχι, δεν ένιωσα καθόλου ότι ήταν άσχημο. Η αλήθεια είναι ότι τότε πρόεδρος ήταν ο Σταύρος ο Γρυπιώτης, ο οποίος είναι πολύ προοδευτικός και πολύ μπροστά από την εποχή του. Αμέσως μου λέει, εντάξει, εσύ θα αναλάβεις υπεύθυνη τύπου και επικοινωνίας κτλ. Βέβαια, εντάξει, δεν ήταν μόνο αυτό που έκανα, γιατί όλοι λίγο πολύ κάναμε κάτι παραπάνω. Ναι. Του άρεσε το Σταύρο δηλαδή αυτή η ιδέα? Αυτό πού τοποθετείται χρονολογικά αυτή η εμπλοκή? 15? 15, 16, κάπου εκεί δεν θυμάμαι. 2017. 2017. Επιδιοίκηση Σταύρου Γρυπιώτη και Γιάννη Μανούσου, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Και μετά ο ρόλος πώς διαμορφώθηκε? Κάθε χρονιά αναλάβαμε κάτι παραπάνω. Αυτό. Κάθε χρονιά αναλάβαμε κάτι παραπάνω. Αυτό. Ήταν βοηθητικός εντελώς ο ρόλος. Ήταν λογικό μια γυναίκα να αναλάβει γραμματιακή υποστήριξη. Εντάξει, οι άντρες της παρέας αναλάμβαναν κάποιες άλλες, να διεκπαιρεώσουν κάποια άλλα πράγματα. Εννοείται ότι δεν μπορούσα να είμαι μέσα στις αποφάσεις, στις τεχνικές κτλ. Αλλά λίγο η γνώση υπολογιστών, λίγο το ότι, εντάξει, ήμουν και η μικρότερη μέσα, έτσι. Ήμουν η πιο μικρή, πιο νεαρή, το πιο νεαρό μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Εντάξει, όταν είχαν βγει τα κινητά με τα social κτλ. Κάπως έτσι. Τώρα η επόμενη ερώτηση είναι φυσιολογική, θεωρώ. Πώς βλέπετε την όλη εξέλιξη του αιωλικού που πήγε η Β' Εθνική, τέλος πάντων έφτασε σε ένα τέλμα, ξεκίνησε μια νέα προσπάθεια. Θα ήθελα λίγο το σχόλιο σας, αφού έχετε εμπλακεί και γνωρίζετε πλέον, είστε ήσασταν πολύ κοντά σε όλο αυτό το... Όλοι θέλαμε, όλοι όσοι αγαπάμε τον αιωλικό, γιατί λέω αγαπάμε γιατί πιστεύω ότι ακόμα υπάρχει κόσμος που τον αγαπάει, δεν έχει σταματήσει αυτό. Όλοι θέλαμε να κάνει το κάτι παραπάνω, όλοι πιστεύαμε, όλοι γι' αυτό προσπαθούσαμε. Όταν ήρθε τότε η διοίκηση Αντωνάκα να προσφέρει την οικονομική βοήθεια και την άνοδο και ό,τι αυτό συνεπάγεται, εντάξει, χαρήκαμε η αλήθεια, αλλά κάποιοι ήμασταν πάρα πολύ επιφυλακτικοί. Κάποια πράγματα δεν μας κόλλαγαν. Απομακρυνθήκαμε, είτε οικειοθελώς, είτε επειδή η καινούργια διοίκηση ήθελε να έχει τα δικά της πρόσωπα μέσα στην ομάδα και να απομακρυνθούν οι προηγούμενοι. Φυσιολογικό θεωρώ και αυτό, έτσι, μια καινούργια αρχή. Ναι, σίγουρα, καθένας... Αλλά αυτοί που ξέραμε, που είχαμε δει την πορεία και βλέπαμε πώς, είχαμε εικόνα πώς πρέπει να εξελιχθούν τα πράγματα, μας ξενίζανε κάποιες καταστάσεις.
Θεωρούσαμε την κατάληξη προδιαγεγραμμένη, αλλά δεν μπορούσαμε να κάνουμε και τίποτα. Δηλαδή, τι να πεις, ότι κακώς ανέβηκε ή ότι θα πέσει, θα γίνεις γραφικός. Απλά ήμασταν από μακριά, στηρίζαμε από μακριά. Εγώ προσωπικά και ο σύζυγός μου δεν θέλαμε να συμμετέχουμε σε αυτό. Το ξέραμε πώς θα καταλήξει, το βλέπαμε, όπως και κάποιοι άλλοι. Πικραθήκαμε πάρα πολύ με την κατάληξη, γιατί ήταν πάρα πολύ άσχημη η πτώση αυτή, το ξαφνικά το μηδέν, ένας ξαφνικός θάνατος για κάποιους. Κάποιοι άνθρωποι όμως δεν το βάλαν κάτω. Έχουν ξεκινήσει ξανά, όπως λέτε, μια νέα προσπάθεια. Έστω με το αίω Μυτιλήνης. Εντάξει, δεν μπορεί να υπάρξει. Ναι, εντάξει, για πρακτικούς λόγους. Για πρακτικούς λόγους. Ελπίζω και εύχομαι να πάνε αργά, να πάνε με σταθερά βήματα, να χτίζουν και να ανεβαίνουν. Γιατί οι ανεμόσκαλες καλές είναι, ανεβαίνουν γρήγορα, αλλά δεν έχουν σταθερότητα και πέφτει σκέφτεται. Ωραίο αυτό. Πολύ καλό, ναι. Πόσα χρόνια, πότε τελειώσατε από το υλικό? Το 2019. 19. Με την έλευση του. Και μετά βρέθηκε ξαφνικά. Μετά σταματήσατε. Όχι. Δεν πρόλαβα. Μετά ήρθε το. Μετά ο τέος πρόεδρος της ΕΠΣ Λέσβου, ο κ. Ψαρόπουλος, μαζί με τον κύριο Σάλτα, Ναι. ξεκίνησαν να αναβιώσουν το ποδόσφαιρο γυναικών στη Λέσβο το 2019. Το καλοκαίρι λοιπόν του 2019 ξεκινάνε κάποιες δοκιμαστικά, κάποια trials μέσα στον Ταρλά κτλ. Μεταξύ αυτών με βρίσκει ο Σάλτας, μου λέει ξεκινάμε κάτι καινούριο, θα φτιάξουμε μια καινούρια ομάδα. Ακόμα όμως είμαστε σε συζητήσεις, δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Εγώ έχω μαζέψει κορίτσια, ψάχνουμε να βρούμε τη διοίκηση, αλλά θα σε ενδιέφερε? Του είπα ναι, υπό προϋποθέσεις, ποια θα είναι η διοίκηση, αν θα μπορώ να είμαι κι εγώ μαζί, να συνεννοηθώ, να ταιριάξουμε. Σου άρεσε, δεν σε προξένησε? Όχι, με χαροποίησε. Αυτό. Ναι. Ξεκινάει η ομάδα, κάνουμε κάποιες συναντήσεις. Εγώ τότε τον Ιγνάτη τον Ψωμά και τον Άρη τον Λαζαρή τους ήξερα ως χορηγούς του υλικού. Ήταν οι χορηγοί, είχαν κάνει εμφανίσεις τότε στον υλικό. Προσωπικά δεν τους γνώρισα, μια επαφή έτσι από το τηλέφωνο είχαμε. Με τη Δέσποινα την Πανάγου είχαμε κάποια προσωπική σχέση, την ήξερα από πριν και μάλιστα αυτή ήταν και ο συνδετικός κρίκος για να είμαι στην ομάδα. Γιατί τους άλλους ανθρώπους σας είπα δεν τους ήξερα ακριβώς. Ξεκινήσαμε, στήθηκε η ομάδα με τον Γιώργο τον Κομινό προπονητή που τον ήξερα μέσα από το νεολικό. Λίγο τα πράγματα ήταν πλέον οικία για μένα. Ο Κομινός δεν το ήξερα, ήταν ο πρώτος. Ήταν ο πρώτος προπονητής. Ναι, και εγώ θα ήθελα να σταθούμε λίγο στην πρώτη σύνθεση εκεί του Συμβουλίου. Ποια άτομα απαρτιζόταν το πρώτο ΔΣ της ΑΠΦΟΥΣ. Ήταν ο Άρης ο Λαζαρής και ο Γνάτης ο Ψωμάς. Ήταν ο Παναγιώτης ο Πλωμαρίτης ο σχολεμένος. Ο Σάλτας ήταν. Ποιος άλλος τώρα? Λίγος πολύ, αυτή ήταν η βασική. Ναι, αυτό ήταν ο βασικός πυρήνας που έτρεχε. Δεν έχουν, ναι, δηλαδή η Δέσποινα η Πανάγου. Δεν άλλαξαν πολλά πράγματα από τότε. Κάποιοι έφυγαν. Ο Σάλτας σιγά σιγά, αφού στάθηκε η ομάδα στα πόδια της και προχώρησε, σιγά σιγά διακριτικά αποχώρησε και εκείνος. Ο Παναγιώτης δυστυχώς τον χάσαμε και έχουμε μείνει αυτοί. Ποιες ήταν οι αντικειμενικές δυσκολίες που αντιμετωπίσατε σε αυτό το ξεκίνημα? Γιατί τώρα μπορεί η ΣΑΠΦΟ τώρα να έχει χτίσει μια πορεία, αλλά σίγουρα το ξεκίνημα δεν θα ήταν. Το ΣΑΠΦΟ πώς ξεκίνησε? Σαν όνομα είναι. Ναι. Λοιπόν, κάναμε ένα δημοψήφισμα, είχαμε κάνει αυτοί που είχαμε βρεθεί, μαζί με τα κορίτσια που θα συμμετείχαν. Κάναμε μια ομαδική συνομιλία και αρχίσαμε να ψηφίζουμε. Και όπως πάντα δημοκρατικά, γιατί έτσι κάνουμε στη ΣΑΠΦΟ, όλοι ψηφίζουμε και επικρατεί η άποψη του Ψωμά. Πολύ ωραία. Πόσα κορίτσια υπήρχαν? Συνήθως βέβαια έχει τις καλύτερες ιδέες, οφείλω να πω. Ναι, εντάξει, είναι αρκετά open mind και έχει. Πόσα κορίτσια ήταν τότε στην πρώτη? Δεν θυμάμαι, ήταν αρκετά. Αρκετά. Είχε, ναι. Τα οποία τα βρήκε ο Σάλτας. Ναι, ήταν κορίτσια τα οποία ήταν η Ελευθερία Βουλγαρέλη, η οποία τερματοφύλακας, η οποία είναι τώρα συνομήλικη μαζί μου 50 ετών, έπαιζε και εκείνη στο Σκόπελο Γέρας Α1. Ναι. Εγώ δεν τόλμησα να βάλω παπούτσια.
Ήταν κορίτσια που είχαν παίξει ποδόσφαιρο, είχαν φύγει από το νησί και πέσαν σε κάποιες ομάδες και μετά ξαναγύρισαν. Και ήταν και κάποιες άλλες κοπέλες από ακαδημίες, η Αναστασία η Ασημίνου που ήταν από την Ακαδημία του Αιωλικού και κάποια άλλα κορίτσια που ενδιαφερόταν. Οι μισές είχαν μια εμπειρία, οι άλλες μισές ξεκίνησαν εκείνη τη στιγμή. Η πολιτεία στάθηκε αρρωγός τότε σε αυτό το ξεκίνημα, γιατί γνωρίζουμε ότι οι ομάδες οι γυναικείες ξεκινάνε αμέσως από εθνικές κατηγορίες, οπότε έχουμε μετακινήσεις, έξοδα, όλα αυτά. Υπήρξε αρρωγός η πολιτεία σε αυτό το νέο στο ξεκίνημα? Κοιτάξτε, η πολιτεία να υπάρξει αρρωγός. Όταν έχεις να κάνεις με το δημόσιο, πρέπει να είναι θεσπισμένοι κάποιοι νόμοι, δηλαδή να υπάρχουν νόμοι για να μπορεί να υπάρχει χρηματοδότηση. Δωρεές και χορηγίες δεν μπορεί να κάνει το δημόσιο σε σωματεία. Το ποδόσφαιρο γυναικών έχει μια επιχορήγηση από την ΕΠΟ για να μπορέσει να αναπτυχθεί. Δίνει ένα μέρος των εξόδων μετακίνησης. Μάλιστα. Ένα μέρος. Είναι μεγάλη βοήθεια αυτή, από το 0. Από εκεί και πέρα κάποια στιγμή οι Δήμοι και η Περιφέρεια είχαν το δικαίωμα να δώσουν ένα ποσό για μετακινήσεις ομάδων σε εθνικές κατηγορίες. Οπότε με κάποιες διαδικασίες χρονοβόρες και αρκετά δύσκολες γραφειοκρατικά δίναν αυτά τα χρήματα για κάνα 2 χρόνια. Μετά άλλαξε πάλι η νομοθεσία, δεν μπορεί πλέον ούτε ο Δήμος, ούτε η Περιφέρεια να επιχορηγήσει. Εδώ θα βάλουμε μια νοτιλιά, κάνουμε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε πάλι σε λίγο. Η ενημέρωση της Λέσβου. Fame Music Productions. Παγανή Μητυλίνης. lesvosdays.gr. Η άλλη όψη της Λέσβου. 3D Keratin από τα κομμωτήρια Τρακέλης Hair. Ισιωτική θεραπεία μαλλιών με τέλεια λίανση που δίνει μάκρος και εξαφανίζει τον ηλεκτρισμό του μαλλιού με διάρκεια 5 μήνες. Μόνο στα κομμωτήρια Τρακέλης Hair. Love, το μοναδικό ραδιόφωνο για όλες τις επιτυχίες από τα 80s και τα 90s. Τα κορυφαία αθλητικά δρόμενα της Λέσβου παίζουν μπάλα στο Μπαλαντέρ TV. Ball Boys με τον Βαγγέλη Δημητρόγλου και τον Ηλία Λασχαρίδη. Επιστροφή πάλι εδώ με την κυρία Λεμονιά. Όπως είπαμε ότι υπήρχαν κάποιες επιχορηγήσεις από το κρατικές για μετακινήσεις και όλα τα σχετικά. Τώρα που βρισκόμαστε, ποιοι είναι οι πόροι δηλαδή των ομάδων που συμμετέχουν στα εθνικά πρωταθλήματα? Είναι καθαρά ήδη οι πόροι, δηλαδή είναι χρήματα που βάζουν οι διοικήσεις. Από εκεί και πέρα οι χρηματοδοτήσεις που υπάρχουν, αν θεωρούνται χρηματοδοτήσεις, τέλος πάντων, είναι κάποια χρήματα που σου δίνει η ΕΠΟ μέρος των μετακινήσεων για τους εκτός έδρας αγώνες, κάπου 100-150 ευρώ για την διαιτησία στους εντός έδρας αγώνας και αυτό. Μόνο στους εντός, Στους εκτός σου δίνει μέρος των μετακινήσεων. Αυτό. Από εκεί και πέρα και τα χρήματα που δίνει από το στοίχημα η Γενική Γραμματεία για όσα σωματεία έχουν κάνει την εγγραφή και έχουν την αναγνώριση. Και ανάλογα με την κατηγορία που είναι, τα αθλήματα που έχουν, τους αθλητές, τους προπονητές. Μάλιστα.
Και οι επιχορηγήσεις που δίνεται από το στοίχημα και όλα αυτά. Αυτές είναι μια πονεμένη ιστορία, αν το δεις καθαρά σε θέμα τι γίνεται στον αθλητισμό των ομάδων που ασχολούνται με το ανδρικό και το γυναικείο. Δηλαδή, για παράδειγμα, μόνο το πόλο, η Α1 του πόλο, παίρνει επιχορήγηση, το ίδιο ποσό επιχορήγησης, είτε είναι ανδρών είτε είναι γυναικών στην Α1, 67.000 περίπου. Από εκεί και πέρα, οι ομάδες γυναικών σε όλα τα αθλήματα παίρνουν τουλάχιστον το 1/3 λιγότερα από τα ποσά που παίρνουν οι αντίστοιχες ομάδες στην αντίστοιχη κατηγορία. Μάλιστα. Έχω εδώ δηλαδή. Δεν είναι, αυτό μπορεί να το δει οποιοδήποτε. Είναι αναρτημένη το εξελάκι μέσα στη σελίδα της Γενικής Γραμματείας. Δεν είναι κάτι κρυφό. Τα ονόματα των ομάδων, τα ποσά που πήραν και ανάλογα με το άθλημα. Να ρωτήσω, οικονομικά άλλοι πόροι υπάρχουν στην ομάδα? Η διαφήμιση είναι πάρα πολύ δύσκολη, οι χορηγίες είναι πάρα πολύ δύσκολες. Είναι εντάξει λίγο και δύσκολα τα οικονομικά. Γενικώς. Ναι, γενικά η εποχή. Και πολύ περισσότερο στην επαρχία. Για μια ομάδα γυναικών. Οι μέσοι χορηγοί μας είναι κυρίως ο Άρης ο Λαζαρής και ο Ιγνάτης ο Ψωμάς, αυτοί είναι που βάζουν τα χρήματα. Από εκεί και πέρα φέτος είχαμε μια χορηγία από το Φαγί. Κάποιες άλλες πιο μικρές χορηγίες, κάποιες εκπτώσεις που παίρνουμε, αλλά τις παίρνουν όλες οι ομάδες από τις ναυτιλιακές εταιρείες όταν ή τις αεροπορικές όταν κάνουν τα group. Ναι. Και κάνεις συνολικά. Γιατί ποιο είναι το ποσό που έχει η ομάδα γενική, το budget, γιατί τώρα πολλά ταξίδια. Για το budget για μια ομάδα β' εθνικής όμως. Καταρχάς να τονίσω ότι η γάμα εθνική γυναικών δεν παίρνει χρήματα επιπλέον από το στοίχημα. Η γάμα εθνική είναι περιφερειακό πρωτάθλημα, δεν είναι εθνική κατηγορία. Οπότε αν μια ομάδα, παράδειγμα ο Διαγόρας τώρα, Αγίας Παρασκευής, έχει ομάδα γυναικών, αυτά που παίρνει από το στοίχημα είναι απλά ως ενεργό σωματείο. Δεν έχει κάτι επιπλέον γιατί είναι περιφερειακό πρωτάθλημα, το πρωτάθλημα της γάμα εθνικής γυναικών. Από εκεί και πέρα το δικό μας το budget, έτσι όπως το έχουμε υπολογίσει, με μετακινήσεις, είναι γύρω στα 60.000 τη χρονιά. Πόσες μετακινήσεις είναι όλη τη χρονιά, πόσες ομάδες είναι? Ο δικός μας όμιλος είναι 9 ομάδες. Μετακινήσεις, δεν είναι λίγες. Μετακινήσεις Ικαρία, μετακινήσεις φέτος δηλαδή είχαμε να πάμε Ικαρία, Μύκονο που φεύγουμε το Σάββατο, Λαμία, Χαλκίδα και οι υπόλοιπες είναι στην Αθήνα. Προσπαθούμε να γίνονται αυθημερών. Δύσκολο τα λόγια, δεν είναι βατά. Δεν είναι μόνο βατά, είναι και κοστοβόρα γιατί έχουν διανυκτερεύσεις. Και όχι μόνο, δεν είναι μόνο οι διανυκτερεύσεις. Φέτος έχουμε αναβολές αγώνων λόγω δυσμενών καιρικών συνθηκών με τα απαγορευτικά που δεν έγιναν, που φύγαν μετά, που είχαν πληρωθεί κάποια εισιτήρια, που πληρώνεις κάποιο κόστος, δηλαδή δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Εγώ θα ήθελα να μου περιγράψετε την καθημερινότητα μιας ομάδας. Όχι μιας ομάδας. Μιας ομάδας, εγώ θέλω να. Γιατί οι ομάδες είναι δύο, μιας ομάδας η οποία συμμετέχει, και πρέπει να το τονίσουμε αυτό γιατί έχει παρεξηγηθεί λίγο η έννοια, επειδή έχουν ακουστεί, δεν υπάρχει ομάδα, δεν έχουμε εκπρόσωπο. Έχουμε εκπρόσωπο, το λέμε. Είναι μοναδική ομάδα. Λοιπόν, εδώ έχουμε η ΣΑΦΟ μετράει 7 χρόνια ζωής, εκ των οποίων τα 6 βρίσκεται στη Β' Εθνική. Άρα ο κόσμος ακόμα δεν το έχει αποδεχθεί τόσο το γυναικείο. Ο ποδοσφαιρικός κόσμος του νησιού, όταν μιλάει για ποδόσφαιρο, λέει δεν έχουμε εκπρόσωπο σε εθνική κατηγορία. Το ακούμε συχνά, γι' αυτό το λέμε. Πόσο σας εκνευρίζει? Δεν εκνευρίζετε? Με στεναχωρεί. Γιατί το λέμε εμείς ότι έχουμε και δεν το καταλαβαίνουμε. Ναι, εμένα με στεναχωρεί, διότι ακυρώνει την προσπάθεια όχι μόνο της διοίκησης, ακυρώνει την προσπάθεια όλων των παιδιών, των γονιών που είναι πίσω και στηρίζουν, όλων αυτών των ανθρώπων. Ναι, βέβαια, σίγουρα είναι στενάχωρο αυτό. Βέβαια, θεωρείτε ότι αυτά τα 7 χρόνια είναι ένα διάστημα αρκετά ικανό για να συμπεράνουμε και να πούμε, να σας ρωτήσω, θεωρείτε ότι η ΣΑΦΟ είναι μια περίπτωση case study για τις υπόλοιπες ομάδες? Μάλλον ναι.
Γιατί από ό,τι ακούω και κάποια άλλη ομάδα του νησιού κάνει κάποιο σχεδιασμό, ο οποίος είναι πάνω στο δικό μας σχεδιασμό. Ναι. Οπότε μάλλον κάτι έχουμε κάνει καλά. Και για να μπορούμε να είμαστε έτσι τόσα χρόνια σε εθνικές κατηγορίες, στη Β' Εθνική, γιατί και η Ικαρία ανεβαίνει κάθε χρονιά και πέφτει. Ναι. Έτσι, υπάρχουν κάποιες ομάδες που ανεβαίνουν και πέφτουν. Υπήρξε ομάδα ο ΠΑΣ, ο οποίος έκανε την υπέρβαση, ανέβηκε, δεν έβγαλε τη χρονιά. Ναι. Δεν είναι εύκολο το εγχείρημα. Ένα εγχείρημα τέτοιο, το να ανέβεις κατηγορία χωρίς να έχεις κάνει σωστό προγραμματισμό και οικονομικό και αγωνιστικό και διοικητικό, μπορεί και να σε καταστρέψει. Σίγουρα. Μετά το τσαπό, ο Αλκαίος πώς προέκυψε, αναγκαστικά, για να μην χαθούν οι παίκτριες, πώς ήταν το... Πώς προέκυψε, λοιπόν, όταν δημιουργήθηκε η ΣΑΠΦΟ, είχαμε έναν αριθμό κοριτσιών. Τα κορίτσια δεν είναι επαγγελματίες, είναι ερασιτέχνες, μεγαλώνουν, φεύγουν για σπουδές, σταματάν, έρχονται καινούργια παιδιά. Συζητήσαμε ότι έπρεπε να στήσουμε ακαδημίες. Στήσαμε την Ακαδημία, 5 παιδάκια, 15, πληθύναν τα παιδιά στην Ακαδημία, άρχισαν να μεγαλώνουν. Έπρεπε να συμμετάσχουν κάπου. Δεν μπορεί το παιδί τώρα από την ΚΑΠΑ 12 να μπει, γιατί 12 χρονών τα κορίτσια όταν συμπληρώσουν το 12ο μπορούν να βγάλουν δελτίο και να παίξουν κανονικά στην ομάδα γυναικών. Όμως όταν έχεις μέσα στη Β' Εθνική γυναίκες, οι κοπέλες που είναι 17-18, η σωματοδομή είναι, η διαφορά δηλαδή είναι τεράστια. Οπότε έπρεπε να συμμετάσχουν σε κάποιο πρωτάθλημα, να παίρνουν εμπειρίες, να έχουν αγώνες. Την πρώτη χρονιά χτίσαμε την ΚΑΠΑ 10 ΣΑΠΦΟ Β, η οποία αγωνίστηκε στη ΓΑΜΑ Εθνική με αυτά τα παιδιά. Τη δεύτερη χρονιά μπήκαμε ως ΣΑΠΦΟ Β στο πρωτάθλημα ΚΑΠΑ 17 της εθνικής κατηγορίας. Όμως παρόλα αυτά οι αγώνες ήταν πάρα πολύ λίγοι, ήταν 4 αγώνες και πάλι έπρεπε να κάνουμε ταξίδια μακρινά. Οπότε κάποια στιγμή συζητώντας, και επειδή έπρεπε να αξιοποιηθούν αυτά τα παιδιά, να πάρουν ευκαιρίες για να μπορέσουν κάποια στιγμή να στελεχώσουν ικανοποιητικά και να μπορούν να μπουν σε αγωνιστικό ρυθμό της Β' Εθνικής, αποφασίσαμε ότι πρέπει να φτιάξουμε μια δεύτερη ομάδα, να είναι στη ΓΑΜΑ Εθνική. Έτσι κι αλλιώς υπήρχε η Καλονή, υπήρχε ο Διαγόρας, ήταν η Λίμνος, η οποία δημιουργήθηκε, ήταν δική μας πρωτοβουλία να δημιουργηθεί η ομάδα στη Λίμνο. Ναι, είχαμε μια κοπέλα, τη Μαρία την Μπουλέτου από τη Λίμνο, αυτή σε εμάς, απόφοιτη ΤΕΦΑ, η οποία ανεβοκατέβαινε Λίμνο, μας είπε ότι έχει κοριτσάκια εκεί στις ακαδημίες, έπεσε σαν ιδέα, πήγε όλη η ομάδα πάνω, η ΣΑΠΦΟ πήγε στη Λίμνο, κάναμε αγώνα φιλικό. Δώσαμε ό,τι υλικό χρειαζόταν, εμφανίσεις κτλ. Ήταν ΣΑΠΦΟ, κανονικά. Κάνα προπονήσεις τα παιδιά ως ΣΑΠΦΟ. Και τις προπονούσε η Μαρία Ιμπουλέτου. Τη δεύτερη χρονιά μας είπε η Μαρία ότι παιδιά ενδιαφερόμαστε, υπάρχει μια ομάδα εδώ πέρα να αναλάβει, να γίνει ανεξάρτητη με πολύ χαρά. Δηλαδή δεν ήταν κάτι άσχημο, ήταν κάτι πάρα πολύ όμορφο. Το ένασμα δώσατε εσείς. Και τώρα είμαστε αντίπαλοι βέβαια με την ΑΕΛ στην ΓΑΜΑ Εθνική. Οκ, 90 λεπτά, δεν τρέχει κάτι. Και μετά έγινε ο Αλκαίος. Και έγινε ο Αλκαίος. Το όνομα πάλι ο κύριος Ψωμάς το έδωσε. Μετά από ψηφοφορία. Μετά από ψηφοφορία. Μετά από μια ψηφοφορία. Ναι. Ωραία. Η σχέση σας με τον ανταγωνισμό εισαγωγικά με τις υπόλοιπες ομάδες εδώ του νησιού, υπάρχει συνεργασία, έχετε καθίσει στο ίδιο τραπέζι προκειμένου να συζητήσετε θέματα που αφορούν το κομμάτι του γυναικείου ποδοσφαίρου, τη βελτίωση του, τον ανταγωνισμό, όλα αυτά? Με κάποιες είμαστε πιο κοντά, με κάποιες όχι και τόσο. Λογικό είναι, εντάξει, δεν γνωριζόμαστε κιόλας μεταξύ μας. Ναι. Αλλά η πρώτη φορά που καθίσαμε όλοι μαζί στο ίδιο τραπέζι ήταν φέτος με την πρωτοβουλία της ΕΠΣ Λέσβο, διότι με την ευκαιρία της ΚΑΠΑ 15, την οποία επιμέναμε από πέρυσι και την έφτιαξαν, φέτος είδατε ότι τα παιδιά πάνε πάρα πολύ καλά. Να πούμε ότι βέβαια προκριθήκαν στους 8 πρώτη φορά. Πρώτη φορά, ναι, είναι η δεύτερη φορά δηλαδή που λειτουργεί αυτή η ΚΑΠΑ 15 της ΕΠΣ και φέτος προκριθήκαν. Η ΣΑΠΦΟ δίνει και ο Αλκαίος, γιατί η ΣΑΠΦΟ δίνει ένα κορίτσι. Είναι βασικός τροφοδότης. Ναι, δίνει 12 παιδιά στην ΚΑΠΑ 15. Πολύ καλή ομάδα. Ναι, και με την ευκαιρία αυτή, με την πρωτοβουλία του κύριου Καραθανάση,
Βρεθήκαμε 2 φορές, όλοι οι παράγοντες, συζητήσαμε, είπαμε κάποια πράγματα, κάποια τηρήθηκαν, κάποια όχι. Εντάξει, κάθε αρχή και δύσκολη, ελπίζουμε. Πλην τα οικονομικά, ποιες είναι άλλες δυσκολίες, ποιες είναι οι μεγαλύτερες δυσκολίες που αντιμετωπίζει το γυναικείο ποδόσφαιρο? Εμείς οι ίδιες οι γυναίκες. Ναι. Τα κορίτσια, οι γυναίκες μάλλον, είναι πιο ανταγωνιστικές από τους άντρες. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο, δηλαδή είναι το ίδιο άθλημα. Μάλιστα το ποδόσφαιρο είναι ένα πολύ δημοκρατικό άθλημα. Είναι το μοναδικό άθλημα που μέχρι 12 ετών αγόρια και κορίτσια παίζουν μαζί. Ναι. Δεν υπάρχει άλλο άθλημα. Ναι, στις ακαδημίες και μετά γίνεται διαχωρισμός. Και μετά, ναι, εντάξει. Στα 13 δηλαδή πρέπει να φύγει το κορίτσι. 12-13, ναι, διότι πλέον τα κορίτσια σχηματίζονται, δεν μπορεί να έχουν κοινά αποδυτήρια, αρχίζει διαφορετικός ρυθμός ανάπτυξης στα αγόρια με τα κορίτσια. Οπότε ναι. Και εμείς όμως οι γυναίκες είμαστε πιο ανταγωνιστικές, μαθαίνουν πιο εύκολα τα κορίτσια από τα αγόρια. Σίγουρα, ναι, αυτό ισχύει σε όλους τους τομείς. Όμως είμαστε πιο απίθαρχες. Ναι, αυτό μου προξενεί εντύπωση, γιατί θεωρώ ότι επειδή τα κορίτσια οριμάζουν πιο γρήγορα, νωρίτερα, ας πούμε, αλλά... Ένα αγόρι μέσα στο γήπεδο, όταν θα του πει ο προπονητής να κάνει μία άσκηση, θα προσπαθήσει μία, θα προσπαθήσει 2. Από τα κορίτσια τα περισσότερα πρέπει να ρωτήσουν και γιατί την κάνουν την άσκηση. Όταν λέμε για ανταγωνισμό, θα το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο. Ναι, είναι πιο ανταγωνιστικές μεταξύ τους. Τόσο πολύ. Και στην ίδια ομάδα. Μπορεί να υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ παιχτριών και στην ίδια ομάδα. Έβαλες παραπάνω γκολ, δεν έβαλε παραπάνω τέτοιο. Ναι, κάτι τέτοιο. Αν και δεν έχουμε έντονα προβλήματα. Ειδικά τώρα μετά από τόσο καιρό που τα κορίτσια είναι μαζί, έχουν συγκροτήσει, έχουν φιλικές σχέσεις, δεν υπάρχουν θέματα. Αλλά γενικώς οι γυναίκες είναι πιο ανταγωνιστικές και είναι και πιο σκληρές στο παιχνίδι τους. Κάνουν πολύ πιο σκληρά φάουλ, παίζουν πολύ πιο σκληρά από τους άντρες. Οι άντρες παίζουν λίγο πιο τεχνικά. Οι γυναίκες παίζουν και λίγο πιο με τη δύναμη. Πόσο εύκολο είναι για έναν, όσο επιτοπλίστων όλα αυτά τα χρόνια οι προπονητές είναι άντρες. Ναι. Και πόσο εύκολο είναι ή τέλος πάντων πόσο δύσκολο είναι να μπορέσουν να μπουν στη γυναικεία ψυχολογία και να κουμαντάρουν όλο αυτό το σύνολο. Εκεί έρχεστε εσείς, εκεί μπαίνετε εσείς, μπαίνετε στην εξίσωση. Εκεί μπαίνω και εγώ στην εξίσωση. Δεν υπάρχει γυναίκα προπονητής καθόλου. Προς το παρόν, μιλάμε στο νησί, όχι σε εσάς, γενικά στη Λέσβο. Στη Λέσβο δεν υπάρχει. Ναι, στη Λέσβο. Ναι. Αλλά ναι, είναι εκεί, ας πούμε τώρα πριν, όταν ήταν να έρθει ο Σπύρος ο Πιπεράς, εγώ επανειλημμένως το έλεγα Σπυράκο, δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Είναι κάτι μεταξύ ακαδημίας και ανδρικής ομάδας. Ναι. Είναι κάτι ενδιάμεσο και θέλει υπομονή. Θέλει πολύ υπομονή. Ιδιαίτερο. Ναι, βέβαια. Αυτό είναι κάτι το οποίο, επειδή το Σπύρο, καταρχάς, ο Σπύρος είναι ένα φοβερό παιδί, αντικειμενικά. Και έβλεπα 2 πρόσωπα. Τον παρατηρούσα στις προπονήσεις της αντρικής ομάδας, τέλος πάντων. Και ήταν εντελώς διαφορετική η και γι' αυτό είναι πολύ δύσκολο. Και γι' αυτό είναι πολύ δύσκολο. Παιδιά, οφείλει να έχει και διαφορετική προσέγγιση. Είναι το διαφορετικό φύλο που, εντάξει, δεν είναι μόνο 12χρονοι, που είναι και πιο μεγάλες κοπέλες. Πρέπει να είναι η οικειότητα με την απόσταση τόση όση. Πρέπει να κρατούνται οι ισορροπίες, να μην υπάρχουν υπονοούμενα, να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις, να είναι ξεκάθαρος. Εγώ είμαι προπονητής και να μην. Ναι, γι' αυτό το λόγο. Υπάρχουν πολλές κόκκινες γραμμές, με λίγα λόγια. Υπάρχουν πάρα πολλές κόκκινες γραμμές. Το πότε θα μπει στα αποδυτήρια, το πότε θα βγει από τα αποδυτήρια. Δεν μπαίνει σχεδόν ποτέ μόνος μέσα στα αποδυτήρια με τα κορίτσια. Πάντα υπάρχουν στις αποστολές μία γυναίκα. Πάντα υπάρχουν στην προπόνηση άτομα της διοίκησης, δεν είναι ποτέ κανένας προπονητής μας μόνος στις προπονήσεις. Οι προπονήσεις μας όταν βγαίνουν κατόπιν συνεννοήσεως καταρχάς με τα κορίτσια, έτσι, για να βολεύουν οι ώρες, αλλά το πρόγραμμα γνωστοποιείται σε όλους τους γονείς, τα παιδιά. Ξέρουμε ανά πάσα στιγμή ακόμα και την αλλαγή γηπέδου και οποιαδήποτε αλλαγή υπάρξει, ούτως ώστε αν υπάρχει κάποια καθυστέρηση ή οτιδήποτε να μην υπάρχει ποτέ κάποια παρανόηση και να μην υπάρξει ποτέ κάποιο υπονοούμενο ή κάποιο πρόβλημα. Μάλιστα. Να πάμε σε άλλο διάλειμμα. Αναρχόμαστε.
Lesvosvoice.gr, η ενημέρωση της Λέσβου. Fame Music Productions. Παγανή Μυτιλήνης. Lesvosdays.gr, η άλλη όψη της Λέσβου. 3D Keratin από τα κομμωτήρια Trachelis Hair. Ισιωτική θεραπεία μαλλιών με τέλεια λίανση που δίνει μάκρος και εξαφανίζει τον ηλεκτρισμό του μαλλιού με διάρκεια 5 μήνες. Μόνο στα κομμωτήρια Trachelis Hair. Love, το μοναδικό ραδιόφωνο για όλες τις επιτυχίες από τα 80s και τα 90s. Τα κορυφαία αθλητικά δρόμενα της Λέσβου παίζουν μπάλα στο Μπαλαντέρ TV. Ball Boys με τον Βαγγέλη Δημητρόγλου και τον Ηλία Λασκαρίδη. Επιστροφή πάλι στους Ball Boys. Να πούμε το χορηγό μας, Πάντα Ηλία. συντροφιά με την ηλεκτρονέτ προδρόμου. Δύο καταστήματα. Δύο καταστήματα. Καλονί και 5ο χιλιόμετρο με την Λίνης Καλονής. Πες λίγο για τα δώρα, Ηλία. Τα βλέπεις εσύ. Δύο δώρα, δύο ασύρματα ακουστικά. Κάθε... Gaming. Ναι, gaming. Μπράβο, πολύ σωστά. Στο τέλος... Να μείνει ο κόσμος, γιατί στο τέλος θα πούμε τους νικητές. Θα πούμε τους νικητές της προηγούμενης εκπομπής. Πάμε να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε τον χορηγό. Να τον πάντα τον ευχαριστούμε. Το Θεό και τον χορηγό. Λοιπόν, κυρία Λεμονιά, πολλά χρόνια είπαμε η εμπειρία σας. Αυτό που θα ήθελα να σας ρωτήσω είναι το εξής. Τι έχετε να πείτε σε ένα κορίτσι 12 ετών που ξεκινάει σήμερα να ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο? Ποιο είναι το ταβάνι του και αν μπορεί μια γυναίκα πλέον να αποσκοπεί σε επαγγελματική αποκατάσταση μέσω του ποδοσφαίρου? Όλοι έχουν τη δυνατότητα. Δεν είναι μόνο το ταλέντο, είναι και η δουλειά. Ναι. Σίγουρα ένα παιδί που βλέπει τον πρωταθλητισμό, σε όποιο άθλημα και να είναι, εκτός από το φυσικό ταλέντο, θα πρέπει να δουλέψει και θα πρέπει να ασχοληθεί πάρα πολλές ώρες. Δυστυχώς το ποδόσφαιρο γυναικών στην Ελλάδα δεν είναι ακόμα επαγγελματικό. Ακόμα και στην α εθνική κατηγορία που θεωρείται πιο επαγγελματική. Ναι. Υπάρχουν παίχτριες οι οποίες η μισθή τους είναι γύρω στα 500 με 800 ευρώ. Το μήνα. Ναι. Φυσικά πάντα υπάρχει η δυνατότητα να φύγει ένα παιδί, να πάει έξω να ασχοληθεί στο εξωτερικό σε μια μεγάλη ομάδα με πιο μεγάλο συμβόλαιο. Αλλά αν το πάρουμε συγκριτικά, πόσοι άντρες είναι αυτοί που έφυγαν και έκαναν καριέρα και κατάφεραν μέσω του πρωταθλητισμού να βιοπορίζονται σήμερα? Οπότε καλό μεν αυτό σαν όνειρο, μπορούν τα παιδιά να το δουλέψουν, αλλά όχι σε βάρος του σχολείου τους ή της αποκατάστασης μέσω των σπουδών. Ναι. Θα πρέπει να γίνεται, για μένα, θα πρέπει να είναι παράλληλα. Δεν παρατάμε το σχολείο, δεν παρατάμε τις σπουδές, γιατί θα γίνουμε ξαφνικά ο θηλυκός Μέση και θα έρθει ο μεγάλος μάνατζερ να μας πάει να πάμε να παίξουμε στην Μπαρτσελώνα. Μπορεί και να συμβεί, αλλά είναι πάρα πολύ μικρές οι πιθανότητες. Να ρωτήσω, να πάμε αλλού, θέλω. Ανδρικό και γυναικείο. Ιδιαίτερη περίπτωση και στα δύο έχετε. Θέλω λίγο, είστε καταλληλότεροι νομίζω, να μας πείτε λίγο, είναι διαφορετικοί κόσμοι? Ναι, διαφορετικοί κόσμοι. Καταρχάς, το ποδόσφαιρο είναι ένας ανδροκρατούμενος χώρος. Κακά τα ψέματα, στη συνείδηση όλων όταν λέμε ποδόσφαιρο, σε όλους στο ολονό το μυαλό έρχεται 22 άτομα πίσω από μία μπάλα μέσα σε ένα γήπεδο. Λίγο σπάνιο όταν πεις ποδόσφαιρο να σκεφτούν ότι οι γυναίκες παίζουν ποδόσφαιρο. Οι παράγοντες κατά πλειοψηφία, οι προπονητές κατά πλειοψηφία, όλοι αυτοί που ασχολούνται γύρω από το ποδόσφαιρο, φυσιοθεραπευτές, γιατροί, είναι άντρες. Ναι,
Δεν είναι όμως δύσκολο να είσαι μέσα σε ένα τέτοιο χώρο. Όταν ξέρεις τι θες από το χώρο, τι μπορείς να προσφέρεις, όταν σέβεσαι πρώτα εσύ τον εαυτό σου, όταν δεν αφήνεις, θέτεις όρια και υπάρχουν και άνθρωποι που τα σέβονται, όταν ξέρεις να αποφύγεις ή να μην μπεις σε ένα τοξικό περιβάλλον, αλλά βέβαια αυτά είναι οι δυσκολίες που αντιμετωπίζει μια γυναίκα και στη δουλειά της και στην προσωπική της ζωή και στις παρέες της. Δεν είναι κάτι δηλαδή ότι στο ποδόσφαιρο μια γυναίκα θα είναι παρήσακτη, θα ενοχληθεί. Ναι. Υπάρχουν περιθώρια ανάπτυξης, είναι ταχαίως αναπτυσσόμενο το γυναικείο ποδόσφαιρο, κυρίως στις ευρωπαϊκές χώρες. Η Ελλάδα πού βρίσκεται σε αυτή την κούρσα? Η Ελλάδα ακόμα τώρα ξεκινάει. Είναι σε ανωδική τροχιά, αλλά υπάρχουν ακόμα πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν. Δηλαδή, ενώ χρηματοδοτείται από την UEFA για να αναπτυχθεί το ποδόσφαιρο, για να αναπτυχθεί πρέπει να φτάσουν τα χρήματα στην πηγή, πρέπει να φτάσουν στις ομάδες, πρέπει να φτάσουν στις ακαδημίες που έχουν κορίτσια. Αυτό ακόμα δεν φαίνεται. Επίσης, για να πάει μια ομάδα τώρα να συμμετάσχει στην Α' Εθνική, εκτός όλων των άλλων που είπα πριν, τα οικονομικά, θα πρέπει να πάρει μια αναγνώριση όπως αυτή που παίρνουν οι ΠΑΕ, και ας μην γίνει η ΠΑΕ. Αυτό από μόνο του, το να βάλεις έναν ορκωτό λογιστή να σου κάνει τα λογιστικά, θέλει γύρω στα 3.000. Ναι, πολλά λεφτά. Μόνο αυτό. Αρκετά. Έτσι, χώρια να συντάξεις το φάκελο για να μπορέσεις να πάρεις την αδειοδότηση. Ναι, οι παίχτριες μετά έχουμε το εξής. Από φέτος επιτρέπεται να υπάρχουν 5 αλλοδαπές μέσα στην 11 και έχει ανοίξει πλέον η αγορά και έχουν αρχίσει και έρχονται όλες οι ομάδες, ειδικά στην Α' Εθνική, αλλά και κάποιες της Β που θέλουν να ανέβουν, έχουν τουλάχιστον 4 με 5 αλλοδαπές παίχτριες μέσα στην ομάδα. Δεν ξέρω πόσες ομάδες είναι αυτές από την Ελλάδα και δει από την επαρχία, γιατί ο αθλητισμός δεν πονάει μόνο στο ποδόσφαιρο, πονάει στην επαρχία. Ναι. Όλα τα σωματεία, σε όλα τα αθλήματα. Δηλαδή όταν εμείς έχουμε 60.000 budget για τη χρονιά για τις μετακινήσεις, συγγνώμη, αλλά με αυτά τα χρήματα ομάδες στη στερεά Ελλάδα κάνουν πρωταθλητισμό. Βέβαια. Δηλαδή παίρνουν πρωτάθλημα. Πάμε λίγο να ρωτήσω, ποιο είναι το πλάνο, ποιος είναι ο στόχος της ΑΠΦΟ? Δεν θέλει να ανεβεί στην Α' Εθνική? Κάποια στιγμή, ναι. Όταν θα είναι ο χρόνος κατάλληλος, όταν θα υπάρχουν οι κατάλληλες συνθήκες αγωνιστικές, αλλά και διοικητικές και οικονομικές, ναι. Αυτή τη στιγμή όμως όχι. Το πλάνο είναι ότι θα πρέπει η ΑΠΦΟ να είναι σταθερά στη Β' Εθνική, να υπάρχει μια δεύτερη ομάδα, ο Αλκαίος, η K17, ανάλογα κάθε χρονιά θα το βλέπουμε πώς συμφέρει να λειτουργεί αυτό το κομμάτι, οι ακαδημίες, και από εκεί και πέρα αν κάποια στιγμή οριμάσει η ομάδα αγωνιστικά, θα πρέπει βέβαια να γίνει υπέρβαση, να βρεθούν και κάποιοι άλλοι άνθρωποι να βοηθήσουν οικονομικά για να μπορέσει να πει ότι θα κάνω το βήμα να πάω στην Α' Εθνική. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι το οικονομικό. Είναι και το οικονομικό. Είναι και το οικονομικό. Το επίπεδο όμως. Αυτό ήθελα, η ερώτηση είναι η εξής, ότι ποια είναι μεγάλη η διαφορά ανάμεσα σε Β' και Α' Εθνική? Είναι τεράστια διαφορά ανάμεσα στη Γ' Εθνική γυναικών και στη Β' Εθνική, ναι. Και είναι ακόμα μεγαλύτερη ανάμεσα στη Β' Εθνική γυναικών και στην Α. Δηλαδή εγώ πιστεύω ότι βλέποντας από τον όμιλό μας, έτσι ανεβαίνει η Χαλκίδα φέτος. Η Χαλκίδα έχει μέσα και 4-5 ξένες. Για να σταθεί στην Α' Εθνική πρέπει να κάνει μεταγραφές. Μάλιστα. Όλες οι ομάδες, δηλαδή ο Παναθηναϊκός, η ΑΕΚ ξεκινώντας, ειδικά ο Παναθηναϊκός τον είχαμε και στον όμιλό μας. Ξεκίνησε στη Γ' Εθνική με ένα ρόστερ Β' Εθνικής, στη Β' Εθνική ενισχύθηκε και στην Α' Εθνική όταν ανέβηκε άλλαξε σχεδόν όλο το ρόστερ. Ναι. Ελάχιστες κράτησε. Το ίδιο έκανε και η ΑΕΚ, το ίδιο κάνει και ο Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός νομίζω τώρα βρίσκεται είναι στη Γ' Εθνική, ναι. Έχει πάρει πρωτάθλημα στον όμιλό του. Νομίζω δεν έχει δεχτεί ούτε γκολ. Όχι.
Ναι, το έχω παρακολουθήσει αυτό. Ναι, όπου βάζει 10-11 γκολ και φεύγει. Ναι, ανυπομονώ να φτάσουμε αλφα εθνική για να παίξουμε και εκεί να χάσει την εκεί πέρα. Μπορεί του χρόνου να τον δείτε τον Ολυμπιακό γυναικών. Είναι πολύ πιθανό να μπει και στον ομιλό μας. Ναι, θα είναι σωστά, στη Β' Εθνική. Ναι, παίζουμε με ομάδες. Παίζαμε τώρα με τις Πόντιες Δραπετσόνας, με μια ομάδα στην Ελευσίνα. Γιατί όχι και με τον Ολυμπιακό. Ναι, ισχύει. Είναι πολύ πιθανό σενάριο. Θυμάσου. Αγγελική, τι ομάδα είσαι? Παναθηναϊκός. Ωραία, εντάξει, εγώ είμαι μειοψηφία εδώ πέρα. Εντάξει, βέβαια πρέπει να πω και στον κόσμο, για ποιο λόγο έχουμε μια αποχή τώρα εδώ και 2 εβδομάδες. Η μία είναι ότι είσαι στεναχωρημένος λόγω της ομάδας σου. Η δεύτερη είναι γιατί μετά από καιρό νομίζω πρέπει να μάθει ο κόσμος ότι ο φίλος μας ο Βαγγέλης είχε ένα παπαγάλο, πρέπει να μια που είμαστε παρέα, το οποίο νόμιζε εδώ και 1 χρόνο ότι είναι αρσενικός και χθες έκανε αυγά και προσπαθούμε να το συνεφέρουμε τώρα. Τέλος πάντων, για να ελαφρύνουμε το κλίμα, η συνεργασία σας με την ΕΠΣ Λέσβου, έχετε χρηματίσει μέλος πειθαρχικής επιτροπής. Ναι, για 4 χρόνια. Θα ήθελα λίγο την άποψή σας γενικά για την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Λέσβου. Πώς λειτουργεί, δύο συναπτές θητείες για το Ντέλη Ντοβερί. Πώς βλέπετε, μπορεί η ΕΠΣ Λέσβου, έχει δυνατότητα να βοηθήσει κι άλλο γενικό τις ομάδες και πιο συγκεκριμένα το γυναικείο ποδόσφαιρο? Βοηθάει η ΕΠΣ Λέσβου το γυναικείο ποδόσφαιρο? Η ΕΠΣ Λέσβου δεν μπορεί να βοηθήσει πολύ. Μία πρόταση που κάναμε από πέρσι, δηλαδή που τους είπαμε κάποια στιγμή πρόπερσι ότι πρέπει να χτιστεί η ΚΑΠΑ 15 και αυτό για να παίρνουν τα παιδιά περισσότερα παιχνίδια. Δεν μπορώ να πω την επόμενη χρονιά εισακούστηκε, εφαρμόστηκε, λειτουργεί. Εντάξει, στην αρχή, όπως κάθε αρχή και δύσκολη, υπάρχουν προβλήματα, σιγά σιγά τα βρίσκουμε, όπως λέω και στον κύριο Καραθανάση, καλή θέληση να υπάρχει και από εκεί και πέρα όλα θα λύνονται. Αλλά τώρα από εκεί και πέρα να βοηθήσει η ΕΠΣ το γυναικείο ποδόσφαιρο, δεν ξέρω αν μπορεί. Δεν είναι δηλαδή μέσα στο χαρτοφυλάκιό της, ας πούμε? Παιδιά, τα δικά μας πρωταθλήματα οργανώνονται απευθείως από την ΕΠΟ. Το μόνο που γίνεται από εδώ είναι να ορίζονται διαιτητές, γιατί υπάρχει μία εξαίρεση για τα νησιά Νοτίου, Βορείου, Αιγαίου, Ιωνίου και Κρήτης, να μπαίνουν, ειδικά στα νησιά, να μπαίνουν διαιτητές, να ορίζονται διαιτητές από την οικία ΕΠΣ κατ' εξαίρεση. Έτσι, γιατί είναι δύσκολο τώρα να έρθουν οι διαιτητές από άλλο νησί. Εκτός από αυτό λοιπόν του να μας ορίζονται διαιτητές και παρατηρητής από την ΕΠΣ Λέσβου, που δεν είναι ακριβώς η ΕΠΣ Λέσβου, η Επιτροπή Διαιτησίας είναι ανεξάρτητη, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Είναι καθαρά η ΚΑΠΑ 15, που εγώ θα έλεγα ότι θα πρέπει να την κρατήσει με νύχια και με δόντια και να τη συνεχίσει. Έτσι κι αλλιώς τα κορίτσια κάναν μια καταπληκτική πορεία, δεν ξέρω τι θα κάνουν τώρα από εδώ και πέρα, πώς θα πάνε, αλλά πέρυσι ήταν η πρώτη τους χρονιά, φέτος είναι η δεύτερη, ήδη πέρασαν στους 8. Στους 8 ή στην επόμενη φάση? Στους 8. Ναι. Οπότε, ναι, ταλέντο υπάρχει από πίσω. Εμείς κορίτσια έχουμε, δόξα τω Θεώ. Θέλουμε άλλες ομάδες γυναικείες στο νησί? Αντέχει εκεί? Αντέχει. Γιατί κάθε ακούγεται για καινούργια ομάδα. Δηλαδή, υπάρχουν κορίτσια από ό,τι ξέρω όχι στην Πέτρα, πιο πάνω. Στην Άττισσα? Όχι. Ναι, ξέρουμε ότι υπάρχει ανεπίσημα. Ανεπίσημα, εδώ και 2-3 χρόνια υπάρχουν κάποια κορίτσια, υπάρχουν πυρήνας κοριτσιών. Δεν τολμούν κάποιοι να κάνουν ομάδα. Δεν ξέρω αν είναι τα έξοδα, δεν ξέρω αν είναι και λίγα τα κορίτσια. Είναι βέβαια, εντάξει, για μας είναι δύσκολο τώρα ένα κορίτσι να έρχεται από το Σίγρη ή από την Ερεσό. Δηλαδή από εκεί μεριά θα μπορούσαν να γίνουν και άλλες ομάδες. Η Σαπφό εκτός νησιού έχει παίκτες? Αυτή τη στιγμή ναι, έχουμε 2 κορίτσια. Κατά καιρούς έχουμε παίχτρες, 1 με 2 εκτός νησιού μεταγραφές. Δύσκολα έρχονται στο νησί μεταγραφές. Ναι, βέβαια. Αυτό θέλουμε να δούμε. Υπάρχουν αντικειμενικοί λόγοι εκτός από τους οικονομικούς, που είναι πολύ πιο ακριβό. Δηλαδή θα ζητήσει πολύ περισσότερα
Καταρχάς, εμείς δεν έχουμε αμοιβόμενες. Δεν υπάρχουν. Παίχτριες. Δεν αμοιβούμε τις παίχτριές μας. Okay. Από εκεί και πέρα όμως και να θέλει κάποια να έρθει να πούμε ότι θα κάνουμε την υπέρβαση να πληρώσουμε, θα ζητήσει πολύ περισσότερα από ότι να ζητήσει σε μια ομάδα που θα είναι μέσα στην Αθήνα ή στον Πειραιά, αν είναι από εκεί. Το αντικειμενικό πρόβλημα είναι άλλο. Ότι τα κορίτσια που παίζουν ποδόσφαιρο, οι γυναίκες που παίζουν ποδόσφαιρο, από τα 12 μέχρι και τα 17-18 είναι μαθήτριες. Ναι. Οπότε δεν μπορούν να μετακινηθούν στο νησί. Επίσης, επειδή δεν βιοπορίζονται από το ποδόσφαιρο, από εκεί και πέρα είναι εργαζόμενες. Οπότε πάλι υπάρχει αυτή η αντικειμενική δυσκολία. Για να φέρεις λοιπόν μια κοπέλα καθαρά να έρθει να προπονείται, να μένει εδώ, θα πρέπει να της πληρώνεις μισθό, το σπίτι, τη διατροφή της. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να κάνουμε σε αυτή τη στιγμή. Δύσκολο το εγχείρημα το γυναικείο. Ναι, εντάξει. Οπότε αυτή τη στιγμή έχουμε 2 κορίτσια, τα οποία είναι 2 κοπέλες, οι οποίες μας ήρθαν από τον Ατρόμητο Αθηνών. Έρχονται μόνος τους εντός έδρας αγώνες. Έχουμε την Αναστασία την Ασημίνου, η οποία είναι φοιτήτρια, είναι στην αστυνομία και είναι πάνω στην Κομοτηνή και έρχεται, βέβαια εντάξει, έρχεται, βλέπει την οικογένειά της το καλοκαίρι, κάνει προετοιμασία, έρχεται στους αγώνες. Είναι η Λιδία η Αγγελάκη, η οποία ήταν εδώ, η κοπέλα πήρε μετάθεση, είναι στρατιωτικός, είναι τώρα στην Κάλυμνο. Στην Κο, κάπου τέλος πάντων, στην Κάλυμνο είναι. Στην Κάλυμνο λίγο δύσκολο, στην Κο θα είναι. Εν πάση περιπτώσει, ναι, συγγνώμη ρε η Λιδία, πάλι τα μπέρδεψα. Η οποία βέβαια για να έρθει από εκεί στη Μυτιλήνη. Είναι ολόκληρη διαδικασία. Είναι ολόκληρο ταξίδι. Μάλιστα. Πολύ ωραία πήγε. Πολύ ωραία πήγε η κουβέντα μας. Ναι, τελείωσε. Πέρασε γρήγορα ο χρόνος. Ναι, πολύ γρήγορα. Ξανάδοψε πάλι. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Θέλαμε να ακουστεί μια γυναικεία φωνή που να γνωρίζει κιόλας, δηλαδή πραγματικά ρίξαμε φως, θεωρώ, σε αρκετά σκοτεινά σημεία για το ευρύ κοινό και για όσους θεωρούν ότι το γυναικείο ποδόσφαιρο είναι υποδιέστερο, νομίζω ότι σήμερα πήραμε μια πολύ δυνατή απάντηση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να συνεχίσετε να ασχολείστε, να συνεχίσετε να δίνετε λόγο για το ποδόσφαιρο γυναικών και ας μην είναι και που γυναίκα, δεν πειράζει. Δηλαδή φωνάξτε και έναν προπονητή να μάθετε. Είναι μια καλή πρόταση. Να δείτε. Όσο περισσότερο συζητάμε γι' αυτό και όσο περισσότερο ασχολούμαστε, τόσο περισσότερο ακουγόμαστε και κάποια στιγμή θα δυναμώσει και παραπάνω η φωνή μας. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας. Φίλες και φίλοι, άλλο ένα επεισόδιο των Ball Boys έφτασε στο τέλος του. Από εμάς, καλή συνέχεια. Ball Boys με τον Βαγγέλη Δημητρόγλου και τον Ηλία Λασχαρίδη.